Σκέφτηκα να φτιάξω ένα βίντεο για να σας παρουσιάσω αναλυτικά το προσκλητήριο πεταλούδα. Αρχικά να σου πω ότι είναι χειροποίητο εξ ολοκλήρου. Χρησιμοποιώ χρωματιστά χαρτόνια για να κόψω τις πεταλούδες. Η επιλογή του χρώματος γίνεται κατόπιν συνεννόησης. Κάθε προσκλητήριο αποτελείται από 2 πεταλούδες σε ίδιο ή διαφορετικό χρώμα. Το κείμενο του προσκλητηρίου είναι τυπωμένο σε χαρτί τύπου ριζόχαρτο και σε ρολό και δένεται ανάμεσα είτε στις 2 πεταλούδες είτε στην πίσω πλευρά από τις 2 πεταλούδες. Η επιλογή είναι δική σας. Αρχικά λοιπόν κόβω την πεταλούδα και μετά περνάω με μήτρα το ανάγλυφο σχέδιο πάνω στο χαρτόνι. Υπάρχουν 4 διαφορετικά σχέδια ανάγλυφο για να επιλέξετε. Η πρώτη επιλογή είναι αυτή εδώ, αυτό εδώ το σχεδιάκι, και ας δούμε μερικούς χρωματικούς συνδυασμούς ενδεικτικά. Λοιπόν, είναι ροζ με λευκό, λευκό με πιο έντονο ροζ, ροζ ανοιχτό με ροζ πίσω, είναι λίγο πιο σκούρο το πίσω από το μπροστά, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, και τέλος ροζ ανοιχτό με φούξ, με ροζ έντονο. Πάμε και στο δεύτερο σχέδιο. Είναι αυτό εδώ το μοτίβο με τις πύρες, σε ροζ έντονο και ροζ ανοιχτό και ένα κίτρινο με ροζ και την κορδελίτσα την καρό. Τρίτη επιλογή, οι βουλίτσες, σε λευκό και ροζ με πιο ροζ έντονο. Και η τελευταία επιλογή είναι αυτό εδώ το σχέδιο με τα κλαδάκια και κάτι πουλάκια που φαίνονται. Και εδώ έχουμε ένα λευκό χαρτόνι με ροζ και σατέν κορδέλα. Στο καρτελάκι πάνω γράφεται το όνομα του καλεσμένου. Και πάμε να ανοίξουμε μαζί ένα προσκλητήριο να δούμε πώς φαίνεται μέσα το κείμενο. Βγάζουμε λοιπόν την κορδέλα, βγαίνει εύκολο το ρολό και εδώ πέρα είναι γραμμένο το κείμενο που φυσικά εσείς θα επιλέξετε. Κάπως έτσι λοιπόν θα φαίνεται και το κείμενο. Ελπίζω να σας βοήθησε το βίντεο να καταλάβετε ακόμα καλύτερα το προσκλητήριο πώς είναι. Για οποιαδήποτε απορία στείλτε μου μήνυμα.